έχει να κάνει ερώτηση, θα ήθελα να σηκώνει το χέρι του, να παίρνει το λόγο, να λέει το ονοματεπώνυμό του, βεβαίως και την ιδιότητά του. Θα χρειαστείτε το μικρόφωνο. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, μια ερώτηση σε αυτά που μας είπατε, γιατί υπήρχε και ένα πρόβλημα για το κτίριο έξω της Χλόης. Δεν ξέρω αν έχει λυθεί. Το κτίριο αυτό έχει χρηματοδοτηθεί για χρήση έκθεσης γουνοποιίας και δεν ξέρω αν έχει μετατραπεί η χρήση του για να γίνει αυτό που είπατε, που θα είναι η καλύτερη λύση βέβαια. Τρεις απαντήσεις. Πρώτον, η χρηματοδότηση δεσμεύει για μία δεκαετία από ευρωπαϊκά προγράμματα. Χρηματοδοτήθηκε τη δεκαετία του 80, άρα παρέχει αρκετά χρόνια και επίσης νομίζω ότι την εποχή ήταν και από ίδια συμμετοχή από χρήματα της Ελληνικής Δραματικής Βιομηχανίας και ενός μεσογειακού ολοκληρωμένου προγράμματος, τα οποία θα έχουν τελειώσει. Το δεύτερο είναι ότι, και πιο σημαντικό από όλα, ήταν ότι όπως και τα περισσότερα κτίρια το σύνολο σχεδόν του δημοσίου κτίριου ήταν αυθαίρετα. Το κτίριο νομιμοποιήθηκε το 2021. Άρα εκείνο που μένει είναι όταν θα χρειαστεί και θα είναι όριμη κάποια δραστηριότητα να αλλάξει μόνο χρήση γης, έτσι ώστε να μπορεί να γίνει δραστηριότητα. Η χρήση γης είναι μοναδική σε όλη την Ελλάδα, δεν υπάρχει πουθενά άλλη συγκεκριμένη χρήση γης, είναι ένα προεδρικό διάταγμα και χαρακτηρίζεται Βούνα. Τελεία. Άρα, σύραγγας καινοτομίας Βούνας, αν με καταλαβαίνετε, μπορεί να δημιουργηθεί. Ινστιτούτο Βούνας μπορεί να δημιουργηθεί. Οτιδήποτε έχει Βούνα, όχι δραστηριότητα που έχει δημιουργηθεί. Βούνα, τελεία. Αλλά αν χρειαστεί, μας έχει το Υπουργείο ότι πολύ σύντομα μπορούμε να κάνουμε μια τροποποίηση, απλά να ξέρουμε τι έχουμε την πρώτα και να μην θέλουμε τροποποιήσει χωρίς να το. Ευχαριστώ. Τώρα, να συνεχίσω. Καταρχάς, θα κάνω μια παρατήρηση η οποία με έκανε τρομερή εντύπωση. Την ώρα που σηκώθηκε ο δεύτερος ομιλητής, ο κύριος Ζμαρόπουλος, να μιλήσει για πολιτισμό και τουρισμό, ο υπεύθυνος αντιδήμαρχος Καστοριάς για τον πολιτισμό και τον τουρισμό απεχώρησε. Δεν θα κρίνω περισσότερο αυτή την ενέργεια, αλλά πρέπει να ακούγονται νομίζω. Τώρα, να έρθω στο θέμα της λίμνης. Επειδή σαν αντιδήμαρχος είχα και εκ μέρους του Δήμου την εποπτεία της εξυγίασης της λίμνης, παρόλο που η λίμνη δεν ανήκει στο Δήμο, ανήκει στο κράτος ή αν θέλετε στην περιφέρεια και κατ' επέκταση στο κράτος, και μάλιστα όταν έκοβα τα χόρτα για να μην έχουμε το φαινόμενο που έχουμε κυρίως στο τέλος του καλοκαιριού, απειλήθηκα ότι θα με πάνε στον εισαγγελέα και βέβαια τον εισαγγελέα δεν το φοβήθηκα, φοβήθηκα όμως τον υπάλληλο που ήταν πάνω στο μηχάνημα και ο πρώτος που θα πήγαινε στο αυτόφορο θα ήταν εκείνος. Λοιπόν, υπάρχει ένας νόμος για τις λίμνες, για τα ποτάμια και για τις θάλασσες. Και δυστυχώς στην Ελλάδα υπάρχουν 2 το πολύ 3 λίμνες οι οποίες είναι μέσα στις πόλεις. Μία από αυτές τις πόλεις και τις λίμνες είναι της Καστοριάς. Άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρχει προσπάθεια να απεγκλωβιστεί η λίμνη μας από αυτήν την αγκίστρωση στο κράτος και στην νομοθεσία που ισχύει για τις θάλασσες, ούτως ώστε να μπορέσουμε να εξηγιάνουμε τη λίμνη κατά κάποιο τρόπο. Και δεύτερον, όταν απαγορεύεται να κοπεί το χόρτο στη λίμνη και ιδιαίτερα να μαζευτεί και το πλακτόν το καλοκαίρι, που είναι αυτό που μυρίζει και το πλακτόν δεν έχει μεγάλη σημασία σχέση με το χόρτο, θα πρέπει να εξηγιάνουμε 3 περιοχές στην πόλη. Εγώ σαν αντιδήμαρχος ερωτούσα συνέχεια τους επισκέπτες της πόλης τι σας έκανε εντύπωση και τι σας έκανε κακή εντύπωση. Η κύρια απάντηση ήταν τα χόρτα που υπάρχουν σε 3 περιοχές στη λίμνη. Μία είναι στο Δολτσό, μία είναι μπροστά από την Ομαρχία και η άλλη στη Γέφυρα. Λοιπόν, αυτή η κάλυψη των χόρτων δεν είναι πάνω από 3, άντε 5% της λίμνης.
και δεν μπορούμε να τα κόψουμε εκείνα τα χόρτα και να μας κυνηγάνε για να μας στείλουν στον εισαγγελέα. Ευχαριστούμε για τις τοποθετήσεις. Από ό,τι κατάλαβα δεν ήταν ερωτήσεις οι υπόλοιπες, ήταν τοποθετήσεις. Νομίζω έχουν περισσότερο σημασία παρά οι ερωτήσεις. Υπάρχει κάποιος άλλος που θα ήθελε να κάνει ερώτηση? Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Ήθελα να διατυπώσω μια ερώτηση επί των ηθήνοντων του επιμελητηρίου σχετικά με τα χρηματοδοτικά εργαλεία για τους φοιτητές οι οποίοι ναι μεν είναι άνεργοι αλλά έχουν εκεί κάποια σχέση με την εργασία το καλοκαίρι. Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα, εφόσον έχουν ήδη καταρτήσει ένα επιχειρηματικό πλάνο, που μπορούν να αποσπάσουν ένα ποσό για μια νεοφυή επιχείρηση της τάξης των 300.000 ευρώ ή και πάνω από αυτό. Μάλιστα. Ναι, ναι. Νομίζω ότι έχει να κάνει και με την νομική μορφή που θα επιλέξει να δραστηριοποιηθεί και να υλοποιήσει την οποιαδήποτε χρηματική ιδέα. Εννοώ αν το όχημα που θα βρει να αναπτύξει την ιδέα είναι μέσα από μια ομάδα, από ένα συνεταιρισμό, από μια κοινωνική συνεταιρική επιχείρηση. Μετατρέψει την ιδέα την οποία έχει σε μια επιχείρηση. Αυτό είναι το συγκεκριμένα Επομένως, αν κάποιος δεν πλήρει τις παραμέτρους σε κάποιο πρόγραμμα του ΔΥΠΑ είτε τον ΕΣΠΑ, ήθελα να ρωτήσω άμα... Ναι. Δεν είσαι, ναι. Οπότε, όταν ολοκληρώσεις την ακαδημαϊκή σου σταδιοδρομία και πάρεις το πτυχίο, επίσης μια διαδικασία να ανέβεις, υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Αυτή η συγκεκριμένη χρηματοδότηση είναι και το ΕΣΠΑ επίσης. Για να πάρεις χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ, πρέπει να έχεις επιχείρηση. Διαφορετικά δεν μπορείς να κάνεις εκτός να μην είσαι φοιτητής και να πάρεις την απόφαση να κάνεις μια επιχείρηση. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, είχα διαβάσει σε ένα άρθρο για τον κύριο Πυρακάκη, τον Υπουργό Παιδείας, ότι θα υπήρχε στο 24 ένα πρόγραμμα το οποίο θα χρηματοδοτούσε επιχειρηματικά πλάνα τεκμηριωμένα και μετά την κατάθεσή τους θα επέλεγαν κάποια πλάνα από αυτά για να χρηματοδοτηθούν. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει κάτι αντίστοιχο. Αλλά συνήθως η δική σας διαδικασία ολοκλήρωσης αλλά δεν είναι επιχειρηματικότερες. Αυτό το οποίο το λέει το πρόγραμμα του κ. Πυρακάκη δεν θα
Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση? Εργαζόμενος μπορεί να είναι, δεν μπορεί να είναι άνεργος. Είναι ξεκάθαρο και σε όλα τα προγράμματα που βγαίνουν τώρα αυτά που είναι για εκπαίδευση για ανέργο, είναι βασική προπόθεση να μην είσαι μαθητής ή στηρίζει για να δεις τα προγράμματα. Είναι νερό. Μπορεί να πάρει την ιδιότητα επιχειρηματία. Για να αναπτύξει μια επιχειρηματική δραστηριότητα, μπορεί να το κάνει. Να ανοίξει μια επιχείρηση ατομική ή Να προχωρήσουμε στα διάλειμμα.